Σήμερα 12 Μαρτίου τελειώσαμε την καρσονιέρα που ξεκινήσαμε 29 Δεκεμβρίου. Αλλάξαμε υδραυλικά, ηλεκτρικά, περάσαμε πλακάκια, κάναμε ένα μπαλκονάκι, φάγαμε λίγο χώρο από μέσα και κάναμε αυτό το μπαλκονάκι για να έχουν άνθρωποι ένα μπαλκόνι. Φτιάξαμε την κουζίνα, βάλαμε τα ηλεκτρικά. Αυτό είναι το μπάνιο. Μπορείτε να συγκρίνετε αυτό που ήταν και αυτό που έγινε.